Τι είναι το Πάσχα? Τι είναι το Πάσχα? Βάφεις αυγά, ξέρω. Βάψε αυγά. Βάφεις αυγά. Σταυρώθηκε ο Χριστός. Μπράβο, εσύ, έλα. Ωραίος. Τι είναι το αρνί που τρώμε κάθε Πάσχα? Χοιρινό. Όχι. Το αρνί. Αρνί ρε φίλε. Το αρνί συμβολίζει τον Ιησού Χριστό που πέθανε για μας. Γιατί? Τις αμαρτίες. Ακριβώς. Έχεις κάνει αμαρτίες? Τώρα αυτό δεν μπορώ να σου το απαντήσω. Έχεις κάνει. Όλος ο κόσμος έχει κάνει. Έχουν συγχωρεθεί? Όχι. Όχι. Πώς θα συγχωρεθεί η αμαρτία? Προσοχή. Από τον παπά. Άμα το μετανιώσει. Ακριβώς. Έλα. Το έχεις. Τσαγλάνι. Αν μετανιώσεις πραγματικά και ζητήσεις συγχώρεση από τον Ιησού Χριστό, δεν χρειάζεται να πάω σε παπάδες ή σε κανέναν. Αν πραγματικά ζητήσεις συγχώρεση και θέλεις να αλλάξεις, ο Ιησούς Χριστός θα σε συγχωρήσει και θα αλλάξει τη ζωή σου.